Γεια σας παιδιά, σήμερα θα προσπαθήσουμε να βγούμε πρώτοι με τη Σέλη. Yes! Let's do this! Γι' αυτό να μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο για να δείτε αν θα τα καταφέρουμε ή όχι. Να μάθετε μέχρι το τέλος του βίντεο. Τέλος πάντων, πάμε να παίξουμε. Σκατά. Let's do this! Νομίζω πως κάνω ζωή μερικές φορές για κάποιο λόγο μόνος μου, αλλά δεν ξέρω γιατί. Ρε κάνε άκρο. Έλα. Ας το έκανα. Έκανα μια μικρή χαζομάρα. Εντάξει. Έλα. Αυτό ήταν το πρώτο. Βγήκαμε πρώτοι. Μπράβο. Bling bling! Μπράβο που ακολουθήσατε μέχρι το τέλος και να μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και like και το κουδουνάκι και να πατήσετε το καμπανοκουδουνάκι. Αντίο!